που πάνε στα σχολιά σε κάθε γωνιά της χώρας μας. Και πιστεύουμε ότι όλοι οι πολίτες και όλα τα παιδιά σε κάθε γωνιά της χώρας έχουν ένα ιερό δικαίωμα. Το δικαίωμα στη γνώση. Και εμείς έχουμε μια μεγάλη υποχρέωση. Την υποχρέωση να φροντίσουμε ώστε αυτή η δυνατότητα να είναι απρόσκοπτη, να είναι ουσιαστική για κάθε παιδί, για κάθε αγόρι και κάθε κορίτσι, από το νηπιαγωγείο μέχρι και το λύκειο και αργότερα στο πανεπιστήμιο. Θέλω να σας πω μέσα από την καρδιά μου, να σας ζητήσω μέσα από την καρδιά μου να αγαπήσετε το σχολείο σας, να αγαπήσετε τους δασκάλους σας, να αγαπήσετε τη γνώση. Το μάθημα, όσο κι αν ορισμένες φορές μοιάζει σαν μια ρουτίνα, πολλές φορές μας κουράζει, όμως το μάθημα είναι αυτό το οποίο θα μας δώσει ίσως το σημαντικότερο εφόδιο στην εποχή μας, μια εποχή που έχει αλλάξει. Βλέπω όλοι σας εδώ, είσαστε με ένα κινητό στο χέρι και με βιντεοσκοπείτε τούτη την ώρα. Ίσως σε λίγο να το ανεβάσετε και στο Facebook και να μπορέσουν να δουν και άλλοι συνομήλικοί σας σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή που συναντιόμαστε. Οι νέες τεχνολογίες λοιπόν μας έχουν οδηγήσει σε μια νέα εποχή.